Καλημέρα. Καλωσορίσατε. Έλα εδώ μπροστά. Παιδιά, δείτε εδώ την κορμάρα μας, τη θεάρα μας. Μαζί μας είναι η Εύα Καραφίνα, sister Γουτιέη, παρακαλώ. Τα μοντέλα μας θα μας δείξεις πώς μπορούμε να βάλουμε με διαφορετικούς τρόπους τα φουλάρια. Ακριβώς, παρεό. Και όχι μόνο στο σώμα, θα συνεχίσει ο Δημήτρης με μαλλιά. Θα δείξουμε στα μαλλιά μαντήλια. Σήμερα έχουμε συνδυασμό. Να πάρει μια ανάσα η Θεούλα μας. Και εγώ. Εσύ είσαι κοπέλα, σήκω, δεν πειράζει. Θεούλα μου, έχω ντύσει ήδη και τα κορίτσια μας με μερικούς τρόπους εδώ πέρα. Το κορίτσι φοράει ένα τύπου harem pants. Βλέπεις πώς είναι. Θα το δείξω πώς θα το κάνω. Βεβαίως, θα το δείξω πάνω μου. Είναι ένα αυτό. Λοιπόν, είναι ένα. Κοίτα, Θεούλα. Παίρνουμε εδώ στις φίλες μας και το δένουμε πίσω. Το παρεό μας. Λοιπόν, και ερχόμαστε και παίρνουμε αυτό, το βάζουμε από κάτω. Είναι πιο cool, πιο χαλαρό έτσι. Ναι, harem pants. Μας έφυγε και δεν το έδεσα καλά. Ουσιαστικά κάνεις ένα shorts πιο ελαφρύ και από πάνω να έχει το ίδιο top, δημιουργώντας και την αίσθηση της μέσης. Ορίστε. Πόσο με βλέπεις? Βέβαια, στο εμπριμέ του φαίνεται σαν να έχεις χρησιμοποιήσει διαφορετικά κομμάτια υφάσματος. Πολύ ωραία ιδέα. Τι έχεις κάνει εδώ στα μαλλιά, Δημήτρη μου? Έχουμε κάνει ουσιαστικά μια πάρα πολύ απλή πλεξίδα. Δηλαδή, έχουμε πιάσει μια κοτσίδα χαμηλή τα μαλλιά και έχουμε πλέξει μαζί με τα δικά της μαλλιά ένα φουλάρι. Και βγαίνει αυτό το αποτέλεσμα. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Αυτό θα είναι εντυπωσιακό και για βράδυ, ας πούμε, με ένα μακρύ φόρεμα μαύρο και μια, ας πούμε, λευκή μαντήλα. Έτσι. Και είναι για όλα τα μαλλιά, είτε έχεις πιο λεπτά μαλλιά, είτε πιο χοντρά και οποιοδήποτε μήκος. Για να δούμε κάτι άλλο, Εύα μου. Λοιπόν, κάτι άλλο, σαν αυτό που φόραγα εγώ, άμα θέλεις, Φεούλα. Αλλά μου είσαι τώρα κουρασμένο από το στιβάζ. Δεν θέλω να σε κουράσω, Φεούλα μου. Μετά με περιμένει ο Δημητράκης, τι εννοείς? Εδώ. Λοιπόν, σαν αυτό που φόραγα εγώ, που το κάνουμε γυλαίκο, κάτσε να σε ντύσω και σένα. Βεβαίως. Αχ, λίγο νεράκι έχουμε. Για παίρνω το χεράκι σου εδώ. Από πού? Ένα. Τι έχεις κάνει, λίγο θα να το δείξω δούμε. τώρα στο άλλο. Να το φορέσεις εσύ, που το κάνουμε σαν γυλαίκο και μπορούμε να του δώσουμε και χάρη σαν φορεματάκι και να του κάνουμε και εδώ πέρα μπροστά ένα φιωγκάκι. Είναι πανεύκολο, τώρα θα σας το δείξω. Έτσι, λοιπόν, τι έκανα. Πήρα το παρεό μου και το δίπλωσα στα δύο. Το βλέπεις? Το έκανες σαν φόρεμα. Το βλέπουμε ότι το διπλώνουμε. Ωραία. Το διπλώνουμε και ερχόμαστε και πιάνουμε άκρη-μάκρη. Αφού το έχω διπλώσει στα δύο. Ναι. Και αφού το διπλώσω, το ανοίγω και έχουν δημιουργηθεί τα δύο μανίκια. Βλέπεις? Αυτό που σου πέρασα, το ένα και το άλλο. Και γίνεται σαν ένα γυλαίκο. Και μετά, κάτσε να κρυθούμε κι εμείς. Θα κάνουμε και άλλο κολπάκι αυτά. Μπορούμε να το περάσουμε και σαν. Έτσι θα τα κάνουμε μπατζάκια στα πόδια και να γίνει ένα ωραίο σορτσάκι. Παιδιά, τι ωραίες ιδέες είναι αυτές, πόσο μοντέρνες. Και πολύ διαφορετικές για να αξιοποιήσουμε το παρεό που είναι ένα φθηνό ρούχο που το έχουμε για την παραλία. Και μια γυναίκα η οποία ξέρει να φοράει σωστά το παρεό, το φουλάρι, έχει και στυλ αμέσως. Μπορούμε να το δέσουμε και πάνω όπως Πάρα θέλουμε. πολύ ωραίο. Πάμε να δούμε κάτι άλλο. Πάμε να δούμε κάτι άλλο. Λοιπόν, κάτσε εγώ να λυθώ εδώ πέρα. Στα μαλλιά θέλω λίγο να δούμε. Να δείξω ένα γρήγορο χάιμπαν. Τι έχεις κάνει εδώ? Μπορώ λίγο θράσο μου, έλα εδώ. Αυτό τι είναι πολύ ωραίο. Εκεί στην Καρμέλα έχουμε κάνει δύο κοτσίδες πίσω. Έχουμε πλέξει το φουλάρι λίγο, Καρμέλα μου. Και στις δύο κοτσίδες και μετά το έχουμε φέρει το ένα δεξιά και το άλλο αριστερά. Αλλά αν προλαβαίνουμε, να σας δείξω ένα γρήγορο χάιμπαν εδώ. Μισό λεπτό λίγο να δούμε κάτι. Άρα εσύ αυτό το μοίρασες, έκανες χωρίστρα στη μέση. Στη μέση, δύο πλεξίδες. Δύο πλεξίδες, μία από εδώ και μία από εδώ. Μπράβο. Και τις γύρισες. Και στη συνέχεια τις γύρισα. Έτσι. Μου κάνει πολύ ρομαντικό. Ναι. Πάρα πολύ ωραίο είναι. Νομίζω από όλα όσα έχεις δοκιμάσει, αυτό είναι εξαιρετικό. Είναι το πιο εντυπωσιακό. Είναι το πιο εντυπωσιακό. Ναι. Εκεί τι θέλεις να μας δείξεις? Εκεί ουσιαστικά, κοιτάξτε, έχω κάνει μία κοτσίδα ψηλή, έχω δέσει γύρω από τον άξονά της ένα φουλάρι και αρχίζω να το πλέκω. Ωραία. Λοιπόν. Έστω ότι το έχουμε πλέξει τώρα. Ναι. Πολύ γρήγορα. Ωραία. Και στη συνέχεια το γυρίζω και αυτό γύρω από τον άξονα. Οπότε και ας μην έχει μια κοπέλα πολλά μαλλιά, δίνει όγκο. Με το και βγαίνει αυτό έτσι σαν σχέδιο, λίγο σαν λουλούδι, ας πούμε. Πολύ ωραίο είναι και μετά.
Και βγαίνει πολύ εντυπωσιακό. Τι μέγεθος χρησιμοποιείς στα Θέλω μαλλιά? να είναι μεγάλα τα φουλάρια. Μεγάλα. Ναι, και να μην είναι σαν σατέν. αυτά που χρησιμοποιεί. Ναι, τόσο μεγάλα. βέβαια. Ωραία. Να δούμε ακόμα ένα από την Τίνα, παρακαλώ. Από την Εύα. Από Με την την Εύα. Τίνα η μονή. Την έχω απέναντί μου το κορίτσι μου. Ένα άλλο εδώ πέρα είναι εύκολο να το πιάσουμε έτσι, να κάνει ντραπέ μπροστά. Και ερχόμαστε και το σηκώνουμε για να κάνει έτσι σαν φουστάκι. Και το δένουμε και κάνει ντραπέ μπροστά και σαν φουστάκι κάτω. Ωραίο είναι και Ήρθε αυτό. απλά και το δίπλωσα από πάνω. Σαν να είναι φόρεμα φούστα Ναι, με μπλουζάκι με ωραίο ντεκολτέ. ακριβώς. Πολύ ωραίες ιδέες, τις οποίες βεβαίως μπορείτε να τις δείτε στο Sisterhood K. Σωστά? Σωστά, Θεούλα μου.